Κύπρου, κύριος Μίκης Χατζηνοφίτου, θα χαιρετήσει με τη σειρά του το συνέδριό μας. Έντιμε Υπουργέ, αγαπητοί σύνεδροι, αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί συνάδελφοι, χάρηκα που πήρα για άλλη μια φορά την πρόσκληση από τον Ανδρέα για να χαιρετήσω ως Βιολογική Εταιρεία Κύπρου την εκδήλωση αυτή. Πρέπει να πω ότι μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση, Ανδρέα, ο τίτλος του θέματος που έχετε επιλέξει και ειδικά αυτόν το... Ο σύνδεσμος. Okay. Αυτή η τροφή για σκέψη. Και αυτόν έδωσε και σε μένα, ας πούμε, αρκετή σκέψη για τροφή. Είπα να το διερευνήσω λίγο. Ποικιλομορφία που δίδει τροφή για σκέψη και έκανα κάποια μικρή έρευνα και κατέληξα σε κάποια συμπεράσματα τα οποία θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Αντιλήφθηκα λοιπόν ότι αυτό το θέμα της ποικιλομορφίας παρουσιάζει πάρα πολλές και ενδιαφέρουσες πτυχές. Μια από αυτές τις πτυχές είναι η ιδέα της ενότητας στην ποικιλομορφία. Και μέσα από την έρευνα, να πω το συμπέρασμα πρώτα, που έπρεπε να ήταν και τελευταίο, αλλά θα το πω πρώτα, για να επιβιώσουν οι οργανισμοί, οφείλουν να μεταβάλλονται. Και αυτό επειδή ζουν σε έναν περιβάλλον που επίσης μεταβάλλεται. Είναι γνωστό ότι οι ζωντανοί οργανισμοί αποτελούνται από κύτταρα. Όλοι οι οργανισμοί κατασκευάζονται στη βάση των οδηγιών που είναι καταγραμμένες στον DNA τους. Τα βασικά οικοδομικά υλικά, δηλαδή οι πρωτεΐνες, είναι κατασκευασμένες από τα 20 γνωστά μας περίπου αμινοξέα, σύμφωνα με έναν γενετικό κώδικα που είναι σχεδόν παγκόσμιος. Όλα αυτά φανερώνουν όντως μια εντυπωσιακή ενότητα στην ποικιλομορφία. Πώς εξηγείται όμως η διαφορετικότητα και ειδικά η συνύπαρξη της διαφορετικότητας με τις σημαντικές ομοιότητες ανάμεσα στους ζωντανούς οργανισμούς? Υπάρχει μια πολύ δυναμική ισορροπία, έχω βρει, και ειδικά η συνύπαρξή της με τις σημαντικές ομοιότητες, υπάρχει μια πολύ δυναμική ισορροπία μεταξύ δύο αντιθετικών και αδυσόπιτων δυνάμεων που δρούν στο εσωτερικό της κληρονομικότητας. Η μια από αυτές τις δυνάμεις δρά εντελώς συντηρητικά. Προσπαθεί να παγιώσει τα πράγματα, να μην νοσέχουν. Οι άνθρωποι γεννούν ανθρώπους. Οι γάτες, γατάκια. Στο μοριακό επίπεδο, η ακρίβεια της αντιγραφής των γενετικών πληροφοριών αποσκοπεί στην ακριβή μεταβίβασή τους στην επόμενη γενιά κυττάρων ή ολόκληρων οργανισμών, έτσι ώστε οι απόγονοι να μοιράζονται τα ίδια γενικά χαρακτηριστικά με τα γονικά κύτταρα ή οργανισμούς. Όμως, όπως γνωρίζουμε, ακόμα και τα αδέλφια δεν είναι πανομοιότυπα, αν εξαιρέσουμε βέβαια τα αδέλφια που είναι ομόζυγα, μονοζυγωτικά. Identical twins, that's great. Okay. Ούτε είναι και ακριβή αντίγραφα των γονέων τους. Ενώ μοιράζονται τα κοινά χαρακτηριστικά του είδους τους, εκδηλώνουν τα χαρακτηριστικά αυτά με διαφορετικό τρόπο. Σε κάποιες σπάνιες μάλιστα περιπτώσεις είναι δυνατή εμφάνιση ολότερα νέων χαρακτηριστικών, είτε αυτά είναι χαρακτηριστικά που αφορούν στις δομές ή στις λειτουργίες των οργανισμών. Όλα αυτά είναι αποτέλεσμα της δράσης αυτής της δεύτερης δύναμης που δρά αντίθετα με την πρώτη. Δεν επιδιώκει την παγίωση των πραγμάτων, αλλά αυτή η δύναμη επιδιώκει την μεταβολή των πραγμάτων.
Μεγάλον όμως ενδιαφέρον προκαλεί και το γεγονός ότι οι δυνάμεις αυτές είναι τόσο ανταγωνιστικές αλλά και συνεργαζόμενες ταυτόχρονα. Και είναι αλήθεια ότι αν έναν ολότερα νέο χαρακτηριστικό, προϊόν βέβαια της δύναμης της μεταβολής, προσφέρει κάποιον προσαρμοστικό πλεονέκτημα στο φορέα του, δηλαδή τον βοηθά να επιβιώσει και να αφήσει απογόνος του περιβάλλον, να αναπαραχθεί, τότε η πρώτη αναλαμβάνει να το διασώσει. Δεν το καταπολεμά. Να το διασώσει και να το παγιώσει στις επόμενες γενιές, προς όφελος όλων των οργανισμών του είδους. Με τη συσσόρευση των μεταβολών αυτών στις δομές και στις λειτουργίες των οργανισμών έχει προκύψει στη διάρκεια των αιώνων αυτή η αφάνταστα μεγάλη ποικιλία, αλλά και η ενότητα. Αν δεν υπήρχε η δύναμη της συντήρησης, τότε θα ήταν αδύνατον το πέρασμα από τη μια γενιά στην άλλη των χαρακτηριστικών που ευνοούν την επιβίωση των οργανισμών στο περιβάλλον τους. Αν όμως δεν υπήρχε η δύναμη της μεταβολής, τότε όλοι οι οργανισμοί θα ήταν πανομοιότυποι μεταξύ τους και πανομοιότυποι με τον πρώτον οργανισμό όπως αυτός εμφανίστηκε περίπου πριν 3-3,5 δισεκατομμύρια χρόνια στην επιφάνεια του πλανήτη και πιθανώς να είχαν εξαλειφθεί όλοι αυτοί οι οργανισμοί. Στα κοινά χαρακτηριστικά που μοιράζονται οι οργανισμοί που ανήκουν σε διαφορετικά είδη ή βασίλειων, μπορεί να αναζητήσει κανείς ότι αποδείχθηκε διαχρονικά και οικουμενικά επωφελές για την επιβίωσή τους. Στα χαρακτηριστικά που διαφοροποιούν τα είδη μεταξύ τους, βρίσκει κανείς τις διαφορετικές λύσεις που έδωσε η εξέλιξη στο πρόβλημα της επιβίωσης των οργανισμών σε έναν μεταβαλλόμενο περιβάλλον. Για να επιβιώσουν λοιπόν οι οργανισμοί, οφείλονται να μεταβάλλονται σε έναν κόσμο που μεταβάλλεται. Ευχαριστώ.